Λοιπόν, F104 με τις δεξαμενές μαζί. Ακολούθησα όλα αυτά που με είπε ο Όλαφ. Ρύθμισα και το elevator στη μαύρη του κουκίδα εδώ. Να είμαστε ακριβώς εκεί όπως είπε. Έβαλα τις δεξαμενές. Το κέντρο βάρους είναι στο 3,7 στη μαύρη τρύπουλα εκεί. Οι δύο γραμμές που φαίνουν την μπλε, πίσω από αυτές τις δύο γραμμές είναι η μπαταρία. Και σε αυτό το σημείο ακριβώς, να κλείσουμε λίγο. Καμία ιστορία. Δεν το έτρεψα το αεροπλάνο, γιατί θέλω να δω πρώτα αν θα είμαστε εντάξει. Με βάση τα δύο σημεία αυτά και την μπαταρία μέσα, κλειστό το τσίταρα από κάτω. Το αεροπλάνο έχει αυτή την τάση, ότι κάθεται εκεί στην ευθεία. Έχω κλείσει και την τσίταρα από κάτω, για να μην έχουμε τέτοιο έξτρα που είπε και ο Όλαφ. Και δοκιμάζουμε τώρα να δούμε πώς θα πάει. Ακολούθησα ακριβώς τα throws και όλα αυτά που μου πρότεινε το παιδί. Και ελπίζω να δουλέψει, ρε παιδιά. Ελπίζω να δουλέψει. Να δούμε, θα φανεί πώς θα πάει. Όντως έχει αρκετή δύναμη. Έχει δύναμη. Το καταλαβαίνεις δηλαδή το αεροπλάνο ότι έχει δύναμη. Δεν του λείπει. Και ό,τι γίνει. Τι να κάνουμε τώρα, πρέπει να το δοκιμάσω. Θα βάλω μαζί τις δεξαμενές, καθότι έτσι με συμβούλεψε ο Όλαφ. Και βλέποντας και κάνοντας. Πάμε πιάσει και το χέρι. Σαν πιστόβαρο μου φάνηκε. Πιστόβαρο μου φάνηκε. Οπα. Έχω κλειστεί την τσίταρα από κάτω, όπως είχαμε πει. Δεν έχουμε κάποια βλάβη, κάτι. Έφυγε η μπαταρία φυσικά από τη θέση της. Σαν πιστόβαρο μου φάνηκε. Την έφερα πιο μπροστά την μπαταρία τώρα. Εντάξει, ό,τι γίνει, γι' αυτό είναι, για δοκιμές είναι. Την έφερα λίγο, κανένα μισό πόντο πιο μπροστά. Τι ξέρω γιατί, ρε φίλε. Έσπασε πάνω στην κορυφή. Εντάξει, δεν πειράζει. Easy είναι. Έσπασε εκεί μένα, αλλά εντάξει, το κολλιέται, δεν είναι κάτι.
Μπαίνει πάλι στη θέση του αρκεί να μην έσπασε μέσα ο σωλήνας. Όχι. Δεν πειράζει, υπάρχει σε βίντεο, οπότε θα